29 Οκτωβρίου 2025, είμαστε σε δάσος καστανιάς και ενώ πριν 10 μέρες είχαν βγει οι μακρολεπιώτες, οι οποίες συνήθως είναι οι τελευταίες που βγαίνουν, τα τελευταία μανιτάρια που βγαίνουν στη σεζόν λόγω των χαμηλών θερμοκρασιών. Μετά όμως είχαμε αρκετές βροχοπτώσεις και υψηλές θερμοκρασίες, δηλαδή σήμερα έχει 26 βαθμούς Κελσίου εδώ πέρα και έχουμε τους πρώτους μπολέτους αέριους, βολίτης ο Χάλκιος. Και από ό,τι φαίνεται τώρα ξεκινάει η καρποφορία εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Τέλεια. Άντε, καλή αρχή. Λοιπόν, συνεχίζουμε ακριβώς στο ίδιο σημείο που ήμουν πριν. Έχω εντοπίσει άλλον έναν. Νάτος. Πανέμορφος. Πανέμορφος. Πολύ ωραίος. Πρώτο στάδιο και σε πολύ ωραία κατάσταση. Τέλεια. Ενώ είχα απογοητευτεί στην αρχή ότι τέλος τη σεζόν, μόνο με μακρολεπιώτες, τελικά μας έκανε το χατήρι. Πολύ ωραία. Μερικά πανέμορφα και σαρικά. Τέλειο. Πάμε και όλα ένα εδώ. Πανέμορφο. Πανέμορφο. Μερικά κυσαρικά ακόμη. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Τέλειο. Πανέμορφο. Με τη χαρακτηριστική του βόλβα, κίτρινο δαχτυλίδι, κίτρινα ελάσματα, κίτρινο πόδι. Πάρα πολύ ωραίο. Με αυτό θα το αφήσω και πάμε να πάρουμε και αυτό εδώ. Και αυτό πανέμορφο. Ωραία. Τα άλλα θα τα αφήσω. Πάρα πολύ ωραία. Και στο κλείσιμο της ημέρας, τα πιο όμορφα για το τέλος. Βουτυρομπολέτους Ρέτζιους. Βουτυροβολίτης ο Βασιλικός. Ένα. Άλλο ένα καρπόσουμε εδώ. Τέλειο. Πανέμορφο. Μανιτάρι με πολύ ωραία υφή, πολύ ωραίο δάγκωμα. Γίνεται πεντανόστιμο. Και το άλλο είναι λίγο πιο πέρα. Εδώ. Τέλεια. Μια χαρά. Η μέρα έκλεισε πάρα πολύ ωραία.